σκοτναρίσματα, φωνές, χαλασμός κόσμου, πόλεμος με τους Ιταλούς. Αχ, τον άτιμο το φασίστα το Μουσολίνι. Θα το πληρώσει ακριβά. Θα τους δώσουμε τους μακαρονάδες τους Ιταλούς ένα μάθημα. Μα τι μάθημα. Πατριώτη, για το μέτωπο κι εσύ. Ναι, πατριώτη. Και εγώ για τη μάχη. Ρε, τι έχει να γίνει στα ελληνικά βουνά. Θα τσακίσουμε. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Εδώ εμείς έχουμε να πολεμήσουμε για να σώσουμε τα σπίτια μας, τις γυναίκες μας και τα παιδιά μας. Οι Ιταλοί όμως γιατί να δώσουν τις ζωές τους σε αυτόν τον πόλεμο. Άντε, ντε. Φίλε, και εσύ για το πόλεμο. Για ποιο πόλεμο, παιδιά, για το πανηγύρι. Ποιο πανηγύρι, βρε πατριώτη. Πόλεμο έγινε. Όπως πειράζει, τσάμα στο πανηγύρι. Έτσι θα την άξω και μια μέρα θα γίνει στο Μουσολίνι που θα πάρει. Μπράβο, Δημήτρη. Θα δώσει τη ψυχή και τη ζωή μου μια σώσιμη τη λάζη. Έτσι είναι, παιδί. Θα γυρίσουμε πίσω μόνο με την νίκη. Ανέστη, παιδί μου. Τι είναι, βρε μάνα, γιατί ήρθες στο σταθμό, αφού σε αποχαιρέτησα στο σπίτι. Ναι, παιδί μου. Μα ενώ στα θύμασα όλα τα πράγματα, ξέχασα να σου δώσω το πιο σημαντικό. Τι ξέχασες, βρε μάνα? Την εικόνα της Παναγίας να πάρεις μαζί μου. Με σε φυλάει, Πασκάλη. Καλά σου λέει η μάνα σου, Ανέστη. Μόνος βοηθός και προστάτης μας είναι η Παναγιά.